Βρισκόμαστε στην αίθουσα πολλαπλών χρήσεων της Ψήνθου και ετοιμάζουμε τα ρεβίθια για τη γιορτή που διοργανώνει ο Πολιτιστικός Σύλλογος Τέρψης. Είμαστε εδώ από χθες, όπου ήρθαμε και μουλιάσαμε τα ρεβίθια για να είναι έτοιμα για να μαγειρευτούν σήμερα. Σήμερα είμαστε εδώ, έχουμε καθαρίσει το κρέας, έχουμε κόψει τα κρεμμύδια και τις ντομάτες και ετοιμάζουμε τώρα τις κατσαρόλες για να μπουν στο ξυλόφουρνο. Η συνταγή για τα ρεβίθια είναι απλή: κρεμμύδι, ντομάτα, κίμινο, αλάτι, πιπέρι και πολύ αγάπη. Έχουμε αλέσει το ρεβίθι και φτιάχνουμε την κλασική συνταγή για ρεβιθοκεφτέδες, που είναι ρεβίθι αλεσμένο, μαϊντανός, φρέσκο δυόσμο, ντομάτα, κρεμμύδι αλεσμένο και αυτό. Πολύ αγάπη που βάλαμε και πριν. Λίγο αλεύρι δεν θα το βάλουμε τώρα, αύριο, και είναι έτοιμα για το ψήσιμο. Και περιμένουμε τον κόσμο να περάσει καλά και όμορφα. Καρδί που βλέπει ο Θεός, ο Νίκος δεν το πιάνει. Αστάτε τον δρόμο του Θεού και μην φοβάστε τίποτα. Έτσι, μπράβο, ευχαριστούμε. Όπως ξέρετε, αύριο έχουμε μια αυτή εδώ πέρα, να την πούμε πανήγυρα, να την πούμε γιορτή, θα την πούμε. Το ρεβίθι εδώ για να γίνει θέλει δουλειά και τέχνη. Εγώ κάθε χρόνο είμαι εδώ πέρα, είμαι παρό, για να συμβάλλω και εγώ στο έργο αυτόν τον ανθρώπο για το καλό του χωριού μας. Λοιπόν, χρόνια πολλά σε όλους και καλά κουράγιο στα παιδιά να συνεχίζει το έργο αυτό. Ευχαριστούμε, παπά, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Απόψε ρεβιθιού, στη Ψήνθο η μεγάλη, σώπερε. Μα κι απόψε θα γλεντήσουμε, μέχρι πρωί ασφάλις, με τσίρακα